Σε αυτό το βίντεο σου δείχνω πώς φτιάχνω τα αγαπημένα μου τυροπιτάκια με ζύμη γιαουρτιού. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστείς. Λοιπόν, μία ξηρή μαγιά και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Ένα γιαούρτι 200 γραμμαρίων και 100 γραμμάρια Φιλαδέλφια. 280 γραμμάρια φέτα, 200 ml γάλα και 200 ml αραβοσιτέλαιο. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις 600 γραμμάρια. Πιπέρι, ένα αυγό σουσάμι για το τέλος. Με το πιρούνι μου διαλύω πάρα πολύ καλά τη φέτα, προσθέτω το Φιλαδέλφια, το αυγό και το πιπέρι, ανακατεύω πάρα πολύ καλά να μην έχει κομματάκια. Αμέσως μετά το βάζω στο ψυγείο μέχρι να ολοκληρώσω την υπόλοιπη διαδικασία. Σε ένα μπολ βάζω την ξηρή μαγιά, τη ζάχαρη, το γάλα και ανακατεύω. Προσθέτω το γιαούρτι και ανακατεύω. Το λάδι και μετά βάζω σιγά σιγά το αλεύρι και παράλληλα ανακατεύω. Στην αρχή τη διαδικασία την κάνω με αυτή τη σπάτουλα και μετά ζυμώνω με τα χέρια μου. Προσθέτω λίγο αλάτι και επίσης μπορείτε να βάλετε και λίγο ρίγανη αν σας αρέσει. Λοιπόν, βγάζω τη ζύμη και τη ζυμώνω πάρα πολύ καλά μερικά λεπτά και μετά τη βάζω στο μπολ, τη σκεπάζω με μια διαφανή μεμβράνη και την αφήνω να ξεκουραστεί περίπου μισή ώρα με μια μισή ώρα. Στη συνέχεια βλέπετε πώς βγαίνει η ζύμη που έχει φουσκώσει, θα τη χωρίσετε στη μέση, θα ανοίξετε, δεν χρειάζεται να τη ζυμώσετε, θα ανοίξετε με ένα πλάστη χυρό στη μισή ζύμη και θα τη χωρίσετε στα 4 και μετά σε περισσότερα μέρη θα βάλετε λίγη γέμιση στο κάθε τριγωνάκι που δημιουργείτε και ακολουθείτε την ίδια διαδικασία και για το δεύτερο μισό της ζύμης. Πάλι ανοίγουμε με ένα πλάστη χυρός, χωρίζουμε, βάζουμε τη γέμιση με τη φέτα και το Φιλαδέλφια, τυλίγουμε, θα προσέχετε στις άκρες λίγο να το κλείσετε για να μην ξεχυλήσει κάτι το ψήσιμο. Μετά χτυπάω ένα αυγό και περιχύνω με το πινέλο, τέλος πάντων, λίφω με το πινέλο τα τυροπιτάκια και προσθέτω λίγο σουσάμι. Το φούρνο το προθερμαίνω στους 200 βαθμούς κάτω αντίσταση και αέρα, όπως ψήνετε το κέικ. Αν είναι στους 180, το κέικ σας θα το βάλετε στους 180. Ψήνω για 20 λεπτά και μετά αλλάζω τα ταψιά, το ένα κάτω και το άλλο πάνω, για να ψηθούν ομοιόμορφα. Άλλα 5 λεπτά, 7 λεπτά το βλέπετε και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Ελπίζω να σας αρέσει. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και δεν είναι τυροπιτάκια κουρού.